Μπασκίν Ζαγκό, η Τσιλίωση με την περπάτια έχει πόσο χίλια, νιμή. 1134. Είναι ο δεύτερος δήμος στην Ελλάδα σε έκταση. Μπασκίν Γκρέκη. Си Штривин. Βοήθησε με λύση. Δεν ξέρω τι κάνει. Ένας δήμος με μια πλούσια ιστορία. Πάσορ. Κουλτούρα, πολιτισμό και ο οποίος έχει πλούσια βλάστηση και πλούσια αρχιτεκτονική του. Πάσορ. Είναι όπως είναι τα χωριά τα δικά σας, το Αγιουροπάστου, Ζαγκόρι παραπάνω είναι μια περιοχή που του λέτε και εσείς εκεί. Και σε μηδενέα Κάτι θα υπάρχει Ζαγκόρι και εδώ κάτι πρέπει. Η συνεργασία την οποία είχαμε με το μέρος το αλβανικό από εκεί, τους φίλους Αλβανούς, γιατί είμαστε γείτονες και είμαστε φίλοι πάρα πολύ. Είχαμε μια άψογη συνεργασία με τα παιδιά σχετικά με το ποταμό ΑΟ που λέμε εμείς, το Γκιώσα, και είχα πει και το λέω και ξανά ότι ο ποταμός γεννήθηκε ελεύθερος και πρέπει να μείνει όπως γεννήθηκε ελεύθερος και καθαρός, χωρίς καμία ανθρώπινη παρέμβαση. Pas një ndërhyrje njerëzore. Έτσι, το επαναλαμβάνω. Από το μέρος το δικό μας, γιατί χρόνο με το χρόνο, η κλιματική αλλαγή βλέπετε έχει δημιουργήσει προβλήματα σε όλους μας. Φέτος δεν έριξε πολύ χιόνι και δεν θα έχει και πολύ νερό έτσι εδώ εκεί. Αλλά πρέπει όλοι μας, εμείς κάναμε μια μεγάλη προσπάθεια, το ποτάμι το στέλνουμε κάθαρο, πεντακάθαρο, έτσι χωρίς καμία παρέμβαση. Δεν κάνουμε πουθενά κανένα υδροελεκτρικό, ούτε θα δεχτούμε να γίνει κάτι υδροελεκτρικό ή οποιαδήποτε παρέμβαση στο ποτάμι. Το στέλνουμε καθαρό και θέλουμε από εκεί να συνεχίσει να είναι καθαρό και εσείς πρέπει να κάνετε μια μεγάλη προσπάθεια έτσι για να το κρατήσετε το ποτάμι. Duhemi na ndërkojmë të pastë, duhemi ndërhyrje në lumë, dhe nuk do ndërtojmë asnjë hidrocentralë as kokull as të madh. Kjo është përpjekja jote, por ju duhet të bëni të njëjtën gjë dhe andej që ta mbajmë edhe andej të nivell. Σαντό και θα ndryshim të Η klimës. προσπάθεια πρέπει να γίνει κοινού και από τα δύο μέρη, και από το μέρος το δικό μας και από το μέρος το δικό σας. Duhet të jetë një përpjekje përbashkët edhe nga ana jote edhe nga ana juaj. Και πάλι σας ευχαριστώ όλους σας που συνεργαστήκατε με τον Κατριλέα, με τη Σοφία, Ju falenderoj με τους μαθές